Καλησπέρα. Εδώ είμαστε λοιπόν για το τελευταίο μπάχαλο της εβδομάδας, Παρασκευή σήμερα. Σήμερα λοιπόν έχουμε και τον Κουπανάτζη εδώ, τον Περικλή μαζί μας. Τηλεθεατές και τηλεθεάτριες. Αγαπημένοι μας τηλεθεατές και τηλεθεάτριες. Ναι, αλλά την κοπανάς όμως, Περικλή, την κοπανάς. Παρελάσεις. Κάθε μέρα παρέλασε. Τι έκανες? Έχω τόσα καντήλια να κατεβάσω κάτω. Να τα πει, να τα κατεβάσω. Τι να τα κατεβάσεις τα καντήλια τώρα? Να τα ξεκριμάσουμε. Εδώ λοιπόν παρεούλα παιδιά για μια ώρα περίπου θα τα λέμε εδώ Περικλής, Κώστα Τσιρόνης, λοιπόν ο Πάλος Ανθόπουλος και ο Περικλής μαζί παρεούλα λοιπόν σήμερα. Περικλή, ναι. Θα σου πω κάτι. Για μια ακόμη χρονιά αποτύχαμε στο θεσμό του κυπέλου. Καλά, στο θεσμό ναι. του κυπέλου αποτύχαμε, παιδιά. Αποτύχαμε για μια ακόμη. Γιατί πάρτε και τα προηγούμενα χρόνια που έρχονταν εδώ Φωστήρες και τα λοιπά. Θυμάστε, όλα από ομάδες. Χάναμε δηλαδή έδαφος από ομάδες πιο κατώτερες από την κατηγορία. Δεν είναι τυχερή η ομάδα στο θεσμό του κυπέλου. Ή μάλλον δεν τον θέλει το θεσμό του κυπέλου. Και καλώς κάνει γιατί δεν έχει τα κότσα. Τα δυναμάρια. Τότε θα είχε πάει στα διάλογα. Μην κάνετε τότε, μην δηλώνετε συμμετοχή, αλλά δεν μπορείτε να μου πείτε. Για τη συμμετοχή. Πληρώνουν παράβολα, γιατί πληρώνεις και παράβολα σε αυτά τα πράγματα. Πληρώνεις και παράβολα. Κάθε χρόνο τα ίδια πράγματα με το κύπελο κτλ. Φιλικά παιχνιδάκια είναι αυτά. Ναι, φιλικά, μπράβο. Ναι. Φιλικά λοιπόν με τα Χανιά, φιλικό λοιπόν με τον Παναθηναϊκό, φιλικό με τον Ολυμπιακό Βόλο που θα έρθει τελευταία αγωνιστική του γηπέλου λοιπόν από τον Όμιλο. Φιλικά τα παίζουν. Φιλικά λοιπόν κάθε τουλάχιστον κάτι να βγαίνει, δηλαδή κάποια ζωμία από αυτή. Ναι. Εμένα όμως Περικλή, ξέρεις τι μου έκανε εντύπωση? Ότι δεν βγήκε η ΠΑΕ Πανατολικό σήμερα. Έτσι. Μετά λοιπόν από την. Θέλετε να το πείτε διαιτησία την οποία είχε ο Δασκαλόπουλος, δεν ήταν και τόσο φιλική προς τον Πανατολικό. Έτσι δείξαν τα πράγματα. Γιατί αν ήθελε λοιπόν και τον πενταλτάκι το οποίο έπνιξε υπέρ του Πανατολικού, αν ήταν του Παναθηναϊκού, θα το έδινε. Έτσι. Και βλέπουμε κάθε λίγο και λιγάκι, βλέπουμε τον Θεοδωρίδη να βγαίνει να φωνάζει γιατί έδωσε ένα πλάγιο out, αλλά ανάποδα ο διαιτητής. Έδωσε εντολή ο Χοντρός και είπε: ναι. Κοιτάξτε και τον Παναθηναϊκό, ρε, εγώ Μάρια, είπε εκεί πέρα. Τώρα το βρήκε. Ναι. Και όχι μόνο, δεν φωνάζει μόνο ο Θεοδωρίδης όμως, φωνάζει και ο Αλαφούζος. Κάθε λίγο και λιγάκι, άντε ένα φρίγκικ παλιά όπως λέγαμε, ένα έντς ανάποδο, λοιπόν φωνάζει και αυτός. Τι να κάνω, ο Πανατολικός όμως γιατί δεν φωνάζει? Δεν νιώθει λοιπόν ότι κάτι δεν πήγε καλά χθες? Δεν νιώθει τίποτα. Τέλος πάντων. Είναι αυτό που λέμε καμιά φορά, στο μεγάλο κάθεσαι και λίγο χαιρετάς στρατιωτικά. Έτσι δεν είναι? Εξαπαλώνουν ήχων πιάνουμε πάντα τα θέματα αυτά που αφορούν τους μεγάλους. Οι μεγάλοι είναι οι μεγάλοι. Να τελειώνουμε αυτό το υπόθεση. Με μη κεφαλαίο. Τέλος πάντων, εμείς το αφήνουμε αυτό στην κρίση βέβαια του κόσμου. Έτσι. Τώρα να σου πω κάτι, μήπως Περικλή μου ήταν και το θέμα ότι θέλανε να εκθέσουν τον Παναθηναϊκό? Μπορεί. Έτσι. Πάει προς τον Δασκαλόπουλο, τράβατα όλα υπέρ του Παναθηναϊκού, έτσι, για να σταματήσει επιτέλους να φωνάζει. Και να δει ο κόσμος ότι να μωρέ, δεν είναι να δικείται και ο Παναθηναϊκός, να ορίστε τι έγινε. Έτσι. Υπάρχουν. Δηλαδή η διαιτησία, παιδιά, είναι σπουδή. Η διαιτησία, εκτός το να μάθεις λοιπόν τους κανονισμούς με τα βιβλία εκεί πότε πρέπει να σφυρίζει, είναι και η άλλη διαιτησία. Πώς θα σφάζουμε το βαμπάκι, έτσι, πώς θα σε σφάζουμε, πώς θα σε πηγαίνουμε στην εντατική, έτσι, όλα αυτά είναι όλα προμελετημένα. Απλά το λέμε τώρα. Τώρα, εμείς αυτά είναι τα σχέδιά μας και βέβαια εγώ θέλω να πω κάτι μέσα σε αυτά. Πώς οι μεγάλοι φωνάζουν με την παραμικρή αδικία ή το παραμικρό λάθος του διαιτητή. Και οι μικροί δεν έχουν δικαίωμα να βγάλουν λαλιά. Οι μικροί κάθονται πάντα κότες. Η κότα δεν μπορεί να πει τίποτα έτσι. Η κότα μόνο. Που λέμε παλιά, κάτσε κουτούλα μου. Και κάθεται, τελειούσε. Κάτσε κουτούλα μου. Δεν έχει δυνατότητα. Τώρα, βέβαια θα πούμε παιδιά όσοι είδα το παιχνίδι, έτσι, ο Αναστασίου ήθελε το παιχνίδι πάσα θυσία, ήθελε λοιπόν το τρίποντο, έτσι, τους 3 βαθμούς, έδειξε λοιπόν ότι έβαλε όλη την ομάδα κανονική εκτός από τις ελλείψεις που τις πέρασε σιγά σιγά. Αντίθετα βέβαια με το Χάβο, ο οποίος έκανε πειράματα χθες, έτσι, έβαλε την μικρή ομάδα κτλ. Αλλά πονηρούλης όμως Περικλή. Ναι. Πονηρούλης. Γιατί όταν έγινε το σκορ 2-1, πέρασε λοιπόν
τα πρωτοκλασσά τα ονόματα του Πανετολικού μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Μήπως σοφαρίσω. Ένα καλό αποτέλεσμα Ναι. είναι μια τονοτική ένεση, ηθική. Αυτό κυνήγησε δηλαδή. Ναι, βέβαια το κυνήγησε αυτό. κυνήγησε. Και καλός, εντάξει. Εμάς δεν μας σημασία, παιδιά, έχει ότι πήραμε τον μπούλο μας λοιπόν από το κύπελο. Έτσι, δεν υπάρχει πλέον τελείωσε. τώρα να πάρουμε βαθμό εδώ ή να πάρουμε τίποτα. Τελείωσε η δουλειά. Έτσι, κύπελο τέλος, τα κεφάλια μέσα και πάμε δηλαδή κανονικά για το πρωτάθλημα. Όπως είπε βέβαια και ο Χάβος. Έτσι. Πάμε για το πρωτάθλημα. Τώρα, είχαμε λοιπόν την άδικη, μπορούμε να πούμε, αποβολή του Κούσα. Γιατί λίγο πολύ το είδαμε από πολλές κάμερες, δεν ήταν ούτε καν φάουλ, αλλά εκεί ο διαιτητής ήθελε να προφυλάξει τον Μπέρκ, ήθελε να τον προφυλάξει, του έβγαλε την κίτρινη κάρτα, από εκεί και πέρα όμως, από εκεί και πέρα ρε Κούσα, έλα ρε Κούσα, τόσα χρόνια επαγγελματίας είσαι ρε παιδί μου. Γιατί τι του έλεγε, σου έδειξε και την άλλη κάρτα και εμείς βέβαια διαβάσαμε από το στόμα του διαιτητού και έλεγε ας μην μου τα έλεγες, του είπε. Ναι. Φεύγοντας έλεγε η κάμερα, ας μην μου τα έλεγες αυτά. Ναι. Φεύγοντας ο Κούσης κάτι του είπε. Λοιπόν, τι τα πας, πάει, πήρε στην κίτρινη κάρτα, σήκω φεύγα, θέλει να προστατέψει τον Μπέρκ. Έρχεται από τραυματισμό και θέλει και καλά κάνει. Γιατί ο Μπέρκ, να σας πω κάτι παιδιά, είναι άρχοντας. Έδειξε χθες ότι είναι άρχοντας. Θα σας πω γιατί, πιο κάτω, θα σας τα πω πιο κάτω. Δεν είναι ο παίχτης λοιπόν της μεγάλης φασαρίας. Δεν είναι ο παίχτης με τα τσουλούφια τα βαμμένα. Δεν είναι ο παίχτης με τα τατουάζ τα γεμάτα εδώ. Έτσι. Δεν είναι ο παίχτης ο οποίος να κάνει δηλώσεις και να λέει το παραμικρό ή να φοράμε χρωματιστά παπούτσια ή χρωματιστές κάλτσες. Κύριος με τα όλα του. Μπήκε λοιπόν ένα τεταρτάκι μέσα, πέτυχε λοιπόν την αποβολή, πέτυχε και το ένα πανέμορφο γκολ. Κύριος με τα όλα του. Με το δίκιο τους λοιπόν οι Παναθηναϊκοί να λένε ότι ο Μπέρκ σχεδόν είναι το 80% της ομάδας. Έτσι είναι τα πράγματα. Τώρα, να σας πω ότι η κόκκινη κάρτα, παιδιά, μετράει. Μετράει. Λοιπόν, την Κυριακή ο Κούσας θα είναι απόν, γιατί είναι δύο κίτρινες. Αν ήταν απευθείας κόκκινη, θα είχαμε δύο και αν ήταν και, επειδή ήταν και αρχηγός, και μπορούσε. Είναι ένα σημαντικό πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα αυτό δηλαδή για το Κούσα. παιχνίδι. Ο Κούσας, ναι. Θα έχουμε τον Τζεκουέλ. Ναι, αλλά... δεν είναι σκληροτράχυλος ποδοσφαιριστής. Γιατί να μην παίξει και ο Τζεκουέλ. Θα δούμε λοιπόν διαφορετικά σχήματα. Λοιπόν, οι κίτρινες μόνο, να ξέρετε παιδιά, δεν μετράνε στο κύπελο. Από εκεί και πέρα είπαμε η κόκκινη λοιπόν μετράει και θα δούμε λοιπόν το πώς θα πορευτούμε από αυτά. Για τον Μπέρκ τα είπαμε, έτσι. Τι να πούμε. Τι να πούμε εμείς, τα είπε όλα τον γκολ το οποίο έβαλε, έτσι. Τα είπε όλα η παρουσία του από την ώρα που μπήκε μέσα στον αγωνιστικό χώρο και οι άλλοι 10 παίχτες ένιωσαν κάποια, ξαλαφρώσανε μόλις τον είδαν μέσα. Είναι ευχής έργων που παίζουν τέτοιοι παίκτες στο πρωτάθλημα. Ναι, αυτό το λέει και εδώ. Ναι, εδώ το λέει ο Χάβος ότι πολυτέλεια ο Μπέρκ λέει για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Βεβαίως, και είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει κουλτούρα βορειοευρωπαίος, με κουλτούρα και δεν είναι από αυτούς τους παίκτες τους, να το πούμε έτσι, τους ασχηματημένους. Αυτό που είπα εγώ, ότι είναι ήρεμος παίκτης, άνθρωπος δηλαδή χαμηλών τόνων. Όπως το είπες, άρχοντας. Ναι, άρχοντας, χαμηλών τόνων. Δεν έχει δηλαδή να βγει στις τηλεοράσεις, να κάνει δηλώσεις, να τον βλέπεις με τα τατουάζ εδώ απάνω, εδώ, τα σκουλαρίκια εδώ. Και εγώ να πω στα παικτάκια τα δικά μας, τα μικρά, αυτά που λένε να γίνουν μεγάλα, να προσέχετε ρε παιδιά. Δεν είναι αυτή η κατάσταση. Να έχουμε δηλαδή αυτούς οι οποίοι ασχολούνται με το ποδόσφαιρο, το άθλημα αυτό, που κατά τον ΑΒ ή Γ τρόπο διαμορφώνουν πολιτισμό, να έχουν τα παιδιά αυτά τέτοια εμφάνιση και να προβάλλουν προς το έξω τέτοια εικόνα. Τι κοινωνία θα χτίσουμε. Επιτέλους οι ποδοσφαιριστές πρέπει να γίνουν πρώτα άνθρωποι. Έτσι, άνθρωποι. Έχω παρατηρήσει και κάτι άλλο περίπου. Οι ποδοσφαιριστές οι οποίοι έρχονται από ψηλά, Σουηδίες, Νορβηγίες κτλ. Δεν είναι διαφορετικοί τύποι από αυτούς τους ποδοσφαιριστές που έρχονται από την Λατινική Αμερική. Έρχονται οι Λατινοαμερικάνοι, έρχονται λοιπόν με τα σκουλαρίκια τους, με τα περιδέρια τους, με όλα μέχρι κάτω γεμάτη λοιπόν τατουάζ, ενώ αυτοί είναι πιο σοβαροί απάνω. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί. Πιο σοβαροί και σαν παίχτες, αλλά και σαν άνθρωποι. Η Βόρεια Ευρώπη έχει μια κουλτούρα, έναν πολιτισμό που δεν τον έχει δυστυχώς η Νότια Ευρώπη και η Λατινική Αμερική. Άλλος τύπος λαός ο ένας, αλλά εν πάση περιπτώσει, ό,τι τύπος λαός και να είναι, οφείλει κάποια πράγματα να τα σέβεται. Δεν ξέρω. Τελείωσε. Πώς θα γίνει δηλαδή. Τέλος πάντων.
Αυτό που είπε ο Περικλής, ο Χάβος έκανε μια δήλωση και βέβαια είναι πάρα πολύ σωστή και ωραία, ότι πολυτέλεια ο Μπέρκ για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Από εδώ και πέρα εμείς, λέει, μπαίνουμε για τα καλά, θα γίνουμε καλύτεροι και μπαίνουμε για τα καλά στο πρωτάθλημα. Τελείωσε. Λοιπόν, τελείωσε το κύπελο, να ξέρετε. Τώρα, ό,τι γίνει με το Ολυμπιακό Βόλο, ό,τι θέλετε κάνετε. Τραβάτε στο γήπεδο, μην πάτε. Ναι. Λοιπόν, δεν υπάρχει θέμα. Από εδώ και πέρα, λέει ο Χάβος, το πρωτάθλημα και η βαθμολογία. Τώρα για το πρώτο ημίχρονο, παιδιά, τι να πούμε, έτσι. 34 κατοχή ο Παναθηναϊκός, ο Πανατολικός, 66 ο Παναθηναϊκός. Έτσι, ήταν, τι να πούμε. Να φανταστείτε ότι στο πρώτο ημίχρονο είχαμε 0 κόρνερ. 0 κόρνερ στο πρώτο ημίχρονο. Πολλές φορές, αλλά να σας πω και κάτι όμως, 0 κόρνερ, αλλά ο Πανατολικός έπρεπε να βάλει γκολ. Εντάξει, είχε και ο Παναθηναϊκός στο δοκάρι, αλλά δύο φάσεις τις οποίες έγινε με τον Παπουτσογιαννόπουλο και τον Κάμπελ, θα είχαμε λοιπόν προηγηθεί, εάν πρόσεχαν λίγο οι επιθετικοί μας. Αλλά τέλος πάντων, αυτά έχει το ποδόσφαιρο, παιδιά. Εμείς βέβαια, για να θυμηθείτε κάπως, έτσι, να θυμηθείτε κάπως τι έγινε στο δεύτερο ημίχρονο, γιατί το πρώτο, άστο να πάει στο διάλογο. Λοιπόν, πάμε να θυμηθούμε το δεύτερο ημίχρονο της χθεσινής συνάντησης. Φετινή σεζόν, στην επίθεση είναι που έχει θέμα. Πέτριτς, το γύρισμα για τον Κλωναρίδη, ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό, στα δίχτυα η μπάλα στο 5ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου, στο 50ο του μάτς. Ο Κλωναρίδης ανοίγει το σκορ με ένα βολέ. Δεν είχε κανένα περιθώριο αντίδρασης ο Στεφανάκος, που είχε δύο εντυπωσιακές επεμβάσεις στο πρώτο ημίχρονο σε σουτ φάουλ του Πέτριτς και ένα σε κανονική ροή αγώνα του Δόνη. Εδώ ήταν αδύνατο να αντιδράσει ο Βίκτορας Κλωναρίδης. Θα δώσει προβάδισμα στον Παναθηναϊκό. Ο Στεφανάκος απογοητευμένος, αλλά λίγα πράγματα θα μπορούσε να κάνει. Τον άφησε εκτεθειμένο η αμυνά του. Είδε ξανά, δεν υπάρχει κανένα offside. Πάσα του Πέτριτς και το βολέ από τον Κλωναρίδη. Νέα αποστολή. Έτρεξε ο Βίκτορας Κλωναρίδης και φέρωσε τον γκολ στον Άδο. Προφανώς θα του είχε νωρίτερα. Ήταν στο μόνο άνθρωπο που πήγε στον πάγκο και τον αγκάλιασε. Και πλέον ο Πανετολικός είναι αναγκασμένος να βγει μπροστά, να προσπαθήσει να σκοράρει, μια που με αυτό το αποτέλεσμα μείνει εκτός συνέχειας του κυπέλου. Κάπελ, για τον οποίο είχε διαφερθεί ο Παναθηναϊκός το περασμένο καλοκαίρι, πριν πάει στην Πορτογαλία για να παίξει στην Μπράγκα. Το λάθος εδώ από τον Κούσα, ευκαιρία για τον Πέτριτς να σκοράρει, καθυστερεί χαρακτηριστικά, δεν έχει τελειώσει η φάση, ο Κλωναρίδης κερδίζει. Ο Πέτριτς είναι μες στην περιοχή, η τρίπλα του Κλωναρίδη πάνω στον Κούσα, από το δικό του πόδι νομίζω φεύγει μπάλα έξω, κόρνερ πρέπει να είναι και κόρνερ είναι. Και το κόρνερ ο Λεάντρο Κάπελ. Πρώτο δοκάρι, κεφαλιά από τον Βασιλείου, δεύτερη κεφαλιά έξω, μεγάλη ευκαιρία, η μεγαλύτερη του Πανετολικού με τον στόπερ, τον Εντζεγγέλες, το δεύτερο ημίχρονο. Τρίτη συνολικά στο μάτς. Δείτε ξανά η πρώτη του Βασιλείου, κεφαλιά, στέλνει την μπάλα σε ένα χώρο που πετάχτηκε ο Εντζεγγέλε από την πίεση του Μέντες, μπάλα έφυγε έξω από το δεξί δοκάρι. Ωραία ο Πέτριτς. Μπαϊράμι, κάνει κίνηση ο Κλωναρίδης, φεύγει και ο Μπούι αριστερά. Αυτή είναι η επιλογή, το σούτ από τον Μπούι, θα πετύχει το πρώτο του γκολ με τη φανέλα του Παναθηναϊκού με ένα εξαιρετικό διαγώνιο σούτ στο 58. Αλλά όλα ξεκίνησαν από την πολύ ωραία ενέργεια στον άξονα της μεσαίας γραμμής από τον Πέτριτς, ο οποίος άνοιξε το παιχνίδι βγάζοντας για τον Μπαϊράμι. Είχε δύο επιλογές, αυτή του Κλωναρίδη και του Μπούι. Επέλεξε τον δεύτερο και ο Μπούι πάει στην αγκαλιά του Γιάννη Αναστασίου. Προφανώς να του δείξει την ευγνωμοσύνη του για την εμπιστοσύνη που του δείχνει, παρά το κακό ξεκίνημα που έκανε με τη φανέλα του Παναθηναϊκού. Ξανά η φάση. Εξαιρετικό διαγώνιο σουτ από τον Μπούι, κανένα περιθώριο αντίδραση για τον Στεφανάκο. 2-0 ο Παναθηναϊκός. Νέα αποστολή πάνω. Τον Γιάννη Αναστασίου, να αγκαλιάσει τον Στιβ Ρίτερ και στη συνέχεια ήρθε ο Μέντες και του είπε εντάξει, φτάνει, έλα, γύρνα στον αγωνιστικό χώρο. Και Παναθηναϊκός Πανετολικός 2-0. Η τιμή του στατιστική έχει και την πρωτιά του, είναι ο πρώτος σε assist στην ομάδα του Αγρινίου, έχει βγάλει 3
assist στα 5 γκολ. Ευκαιρία με τον Κουτρουμάνο, το πλασέ, η μπάλα στα δίχτυα. Θα μειώσει ο Πανετολικός στο 62 με τον πλάγιο πιστοφύλακα, τον δεξιό πιστοφύλακα, ο οποίος βγήκε μπροστά. Και λίγα λεπτά μετά το 2-0 του Παναθηναϊκού, ο πρώην ποδοσφαιριστής της ΑΕΚ θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Κοτσόλη, που δεν μπορούσε να κάνει τίποτα σε αυτή τη φάση, και θα μειώσει σε 2-1, δίνοντας νέο ενδιαφέρον στο παιχνίδι. Και ξανά φαίνεται να είναι σε θέση offside ο Κουτρουμάνος. Δεν πρέπει να καλύπτεται από τον Μέντες όταν παίρνει την μπάλα, πλασάρει σωστά. Εδώ και πάλι το τελείωμα από τον Δημήτρη Κουτρουμάνο, παίζοντας την φυσική του θέση, αυτή του δεξιού πιστοφύλακα, βγήκε και μπροστά και σκόραρε. Πάσα, υπάρχει κανένα offside, ο Κλουναρίδης φεύγει απέναντι από τον Στεφανάκο, το πλασέ δεν είναι καλό, περισσότερο με το μύτο στην αναπήδηση της μπάλας, ενώ ο Στεφανάκος λέει στον Κλουναρίδη ότι θα πρέπει να βγάλει την μπάλα έξω γιατί ήταν πεσμένος παίκτης του Πανετολικού στη μεσαία γραμμή. Δεν το άκουσε ο Κλουναρίδης, λέει, και νομίζω... Τριανταφυλόπουλος στο χορτάρι, να δούμε ποιος παίκτης θα βγει εκτός. Για να δούμε τη φάση. Πάσα του στον Κλουναρίδη, δεν έκανε καλό κοντρόλ, βγήκε ο Στεφανάκος και μάζεψε. Εδώ οι δύο αλλαγές του Αναστασίου, ο Μπέρκ με τον Τριανταφυλόπουλο. Μπέρκ στις κερκίδες από τους οπαδούς του Παναθηναϊκού για την επιστροφή του Σουηδού σεντερφόρ. Μετά από πάνω από 2 μήνες, 66 μέρες συνολικά έμεινε εκτός. 24 Αυγούστου και τραυματιστής στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας στο μάτς κόντρα στον Λιβαδιακό. Υπέστη κάταγμα στην κλίδα. Η κόκκινη κάρτα για τον Κούσα. Προφανώς θα συνέχισε να λέει κάτι ο Κούσας. Την ώρα που βλέπαμε σε replay το φάουλ που έκανε πάνω στον Μπέρκ νωρίτερα. Προφανώς κάτι θα είπε ο Κούσας, το άκουσε ο Δασκαλόπουλος και έβγαλε την δεύτερη κίτρινη κάρτα μέσα σε δευτερόλεπτα στον στόπερ του Πανετολικού, ο οποίος αφήνει την ομάδα του με 10 ποδοσφαιριστές. Δόνης, ζητάει ο Μπέρκ, θα πάει μόνος του ο Δόνης, κάνει κίνηση στο πέναλτι ο Μπέρκ, σε αυτόν θέλησε να γυρίσει, ο Μπούι ευκαιρία για να κάνει το δεύτερο προσωπικό του γκολ. Θα τον σταματήσει ο Στεφανάκος με το πόδι. Επιμένει ο Παναθηναϊκός. Κλωναρίδης θα σουτάρει. Ενστικτώδης επέμβαση ξανά από τον Μανώλη Στεφανάκο που κάνει ένα πολύ μεγάλο μάτς. Σέντρα για τον Μπέρκ, κεφαλιά έξω. Την ωραία προσπάθεια του Κουχούμη. Σέντρα ακριβίας για τον Μάρκους Μπέρκ. Πρώτη φορά που γίνεται απειλητικός για την εστία του Στεφανάκου. Από τον Μπούι σέντρα. Μια πως το κόψει ο Τριανταφυλόπουλος. Μπαϊράμι. Το σούτ από τον Μπέρκ. Καταπληκτικό γκολ. Όχι μόνο επιστρέφει στους αγωνιστικούς χώρους μετά από 66 ολόκληρες μέρες, αλλά με την επιστροφή του ο Μάρκους Μπέρκ θα πιάσει ένα εκπληκτικό σουτ. Κανένα περιθώριο αντίδρασης για τον Στεφανάκο. Ένα από τα γκολ τα οποία μας έχει συνηθίσει ο Μάρκους Μπέρκ σε αυτή την θητεία του στα ελληνικά γήπεδα. Απογελάει ο Αναστασίου. Καλύτερη επιστροφή για τον Μάρκους Μπέρκ, ο οποίος πηγαίνει και το πανηγυρίζει στον πάγκο μαζί με τους υπόλοιπους συμπαίκτες του. Δείτε ξανά τα κουνάκια από τον Μπαϊράμι. Απίθανη εκτέλεση από τον Μάρκους Μπέρκ. Βρίσκει τη γωνία που έψαχνε με τον Στεφανάκο 1-2 βήματα μακριά από την γραμμή της αιστείας του. Αυτό βλέπει ο Μάρκους Μπέρκ και σουτάρει με αυτόν τον τρόπο. Απίθανο γκολ από τον Σουηδό. Σαν να μην πέρασε μια μέρα.
Το Future Eye είναι ένα κατάστημα τεχνολογίας που δεν μοιάζει με τα άλλα. Εδώ θα βρείτε προϊόντικες λύσεις υψηλής τεχνολογίας και αισθητικής που θα καλύψουν ακόμη και τους πιο απαιτητικούς λάτρεις των ψηφιακών συσκευών. Επίσημος αντιπρόσωπος ΣΥΤΑ. Future Eye, Αφών Τιμολέων Καπλάνη, Πλατεία Δημοκρατίας, Αγρίνιο. Τηλέφωνο 26410 23203 και στο www.futurepavlaeye.gr. Αφήστε το άρωμα να σας οδηγήσει εκεί που η παράδοση γίνεται μονοπάτι αισθήσεων. Αρτοποιία, Παπαδήμας Θεόδωρος και Υιός. Οι πιο εκλεκτές συνταγές ποιότητας με σεβασμό στην παράδοση και την ποιότητα, φτιαγμένες αποκλειστικά από αγνά υλικά. Λαχταριστά αρτοποιήματα. Υπέροχα βουτήματα. Ολόφρεσκα γλυκά. Κουλούρια και παγωτό για διαβητικούς για να μην στερείται κανείς την απόλαυση. Αλλά και καφές, παγωτό, μαγειρεμένο φαγητό. Αρτοποιία Παπαδήμας Θεόδωρος και Υιός. Αντίπα 7 και Κόκαλη 49. Σε προνομιακή θέση για στάθμευση. Τηλέφωνα 26410 25621 και 20777. Αρτοποιία Παπαδήμας Θεόδωρος και Υιός. Το άρωμα της γεύσης και της παράδοσης. Βλέπεις ένα τέτοιο γκολ λοιπόν και φεύγεις ευχαριστημένο. Ασχέτως ομάδα, έτσι δεν λέμε τώρα. Βλέπεις ένα τέτοιο γκολ στο γήπεδο, φεύγεις ευχαριστημένος, χορτασμένος πως λέμε έτσι. Τον πολύ ωραίο παίκτη, αφού τον είδαμε και τον χειροκροτήσαμε και τον θαυμάσαμε, να μην αφήσουμε έξω και τους πολύ καλούς παίκτες που πέρασαν πολλές φορές από τον Ολυμπιακό, ανεξάρτητα τι είναι η διοίκηση, η ομάδα κτλ. Εμείς λέμε για τους παίκτες που πέρασαν από εκεί, οι οποίοι επάξια φάγαν το ψωμί τους, έτσι, και ήταν και αυτοί πράγματι πολύ καλοί παίκτες. Είναι και άλλοι που δεν τιμούν το φαγητό, το ψωμί που τρώνε. Έτσι. Είναι και άλλοι που... Τέλος πάντων, παιδιά, με αυτά και με αυτά να τελειώσουμε το θέμα κυπέλου. Λοιπόν, Παναθηναϊκός 6 βαθμούς, Χανιά 4, δύο ομάδες που δείχνουν ότι περνάνε λοιπόν στον επόμενο γύρο, και Βόλος 1 βαθμό, Πανετολικός 0. Αυτό λοιπόν ήταν η βαθμολογία η τελική. Γυρίζουμε, φεύγουμε σελίδα και πάμε βέβαια στο πρωτάθλημα. Είπαμε τα κεφάλια μέσα. Λοιπόν, από χθες το βράδυ τελειώσαν τα πιάτα μας, τα πλύναμε. Πάμε λοιπόν στο πρωτάθλημα. Πανατολικός βέβαια την Κυριακή, χωρίς βέβαια τον Θεοδωρίδη αλλά και τον Κούσα, έτσι θα απουσιάσει. Να δούμε λοιπόν κατά πόσο η εντεκάδα του θα είναι. Ο Ραφαέλ τώρα, ο Κουτρουμάνος, ο οποίος έκανε καλό παιχνιδάκι μέσα στη Λεωφόρο και δείχνει να κερδίζει τη θέση. Ο Κέβιν, ο Ετζεγκουέλε που θα πάρει μάλλον τη θέση του Κούσα. Ο Μαλεζάς, ο Γοδόη, ο Φωτάκης, ο Μαρτίνες, ο Μορένο, ο Κάπελ, ο Βασιλείου, ο Βηγιαφάνες. Ένας από τους δύο θα παίξει λοιπόν. Από εκεί και πέρα λίγο η 18η, Παπατσουγιαννόπουλος, Καλογέρης, Μπαχαράνο, Άλβες, Μίγας και Στεφανάκος. Και να πούμε και τον Στεφανάκο, ο οποίος είχε πάρα πολύ καλή παρουσία στη Λεωφόρο. Είχε λοιπόν πάρα πολύ καλή παρουσία, δείχνοντας ότι ο Παναθηναϊκός, ειδικά κάτω από τα γκολπόστ, δεν πρέπει να φοβάται με τίποτα. Έτσι. Έχει Ραφαέλ Στεφανάκο, δεν πρέπει να φοβάται με τίποτα. Έτσι έδειξε το. Δύο πολύ καλούς τερματοφύλακες. Τώρα, στον αντίποδα βέβαια του Πανετολικού, παιδιά, ο Λουτσέσκου, ο προπονητής της Ξάνθης, έχει εδώ σωρία ποδοσφαιριστών. Με 21 παίκτες έρχεται στο Αγρίνιο. Βέβαια με τους παίκτες που πήγε και στην Κρήτη, έτσι. Έχασε στην Κρήτη με 1-0 στο 84 από τον Όφη, αλλά με την ίδια ομάδα που πήγε στην Κρήτη έρχεται εδώ απευθείας. Δεν πάνε Ξάνθη κτλ. Έτσι ήρθαν και οι Γερμανοί πάνω πήγε εδώ, αλλά χάσαν το 40 οι Ιταλοί που λέει, αλλά νικήθηκαν από τους Έλληνες. Λέω στον αγώνα. Τότε ναι. Τα ίδια θα πάθει και η Ξάνθη. Α, τι λέει μόνο περικλειστό. Και η Ξάνθη τα ίδια. Ας έρθει με όσα όπλα θέλει. Πυροβολικά με οτιδήποτε. Λοιπόν, ακούστε τώρα παιδιά, έχουμε Μαξεβαγγίδη εδώ, Ζαπρόπουλο, λοιπόν, Γουάλα, Σουλτάνι, έρχεται εδώ λοιπόν με Αργυρί, Πετάνο, καλά, Κατζιόρα, λοιπόν, Μαρινάκη, Βασιλακάκη εδώ, πλήρης λοιπόν η ομάδα της Ξάνθης, έτσι, πλήρης η ομάδα της Ξάνθης, αλλά εντάξει τώρα εμείς είμαστε έτσι οι ξενοδόχοι, εμείς είμαστε, έτσι, εμείς είμαστε ξενοδόχοι. Τώρα μην κανονίζετε και πολλά πράγματα, γιατί άλλο την ήττα την κρατάει στα χέρια του Πανετολικός. Πάντα έτσι. Μπορεί να το κερδίσει αυτό το παιχνίδι, είναι μέσα στα μέτρα του, λοιπόν όταν παίξει σοβαρά και καλά, δεν θα έχει καμιά είναι και ανάλογα τη μέρα που θα βρεθεί κάθε ομάδα. Είναι και τη μέρα που θα βρεθεί. Όπως ακριβώς είναι και το θέμα του ποδοσφαιριστή. Το πώς θα βρεθεί εκείνη τη μέρα. Μπορεί να το δεις λοιπόν να πετάει μέσα στο γήπεδο και την επόμενη αγωνιστική να το δεις να σέρνεται. Και αυτά είναι μέσα στο παιχνίδι και αυτά. Τώρα,
Αυτά τώρα, παιδιά, την Ξάνθη. Είπαμε, έρχεται απευθείας λοιπόν εδώ. Καλά, δεν χρειάζεται να σας πούμε τώρα ποιοι θα παίξουν. Τα βαριέστε αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, τα εισιτήρια απλά να σας πω ότι με την Ξάνθη είναι 20 ευρώ. Δεν πέφτει εδώ, παρόλο που έχουμε εκπτώσεις, μπαίνουμε στις εκπτώσεις. Δεν πέφτει. 20 ευρώ λοιπόν στη σκεπαστή, 15 λοιπόν οι γυναικούλες και οι γυναίκες και τα παιδιά, 15 ευρώ, και στη μικρή εξέδρα αριστερά και δεξιά είναι 10 ευρώ και στο κέντρο είναι 15, όπως βέβαια και στον εξώστη. Οι γυναίκες στη μικρή εξέδρα θα πληρώσουν και τα παιδιά 8 ευρώ. Εκεί που είναι φτηνό πάλι είναι το πέταλο με 8 ευρώ γενική είσοδο. Αυτά τώρα είναι, παιδιά, όπως δίνουν τα πράγματα. Πιστεύω ότι θα βρεθούμε κάτι παραπανήσει, έτσι. Θα βρεθούμε, όχι σαν προχθές λοιπόν, που ήμασταν σαν σκόρπια διαδήλωση στο γήπεδο, έδειχνε η κάμερα όλο κίτρινα τα καθίσματα κτλ. Έτσι να βρεθούμε λιγάκι, γιατί να σου πω κάτι, τι έγινε. Βαρεθήκατε τον Πανατολικό στην εθνική κατηγορία, τον βαρεθήκατε κιόλας. 2 χρόνια έχουμε. Πάνω. Κουράζει. Γιατί γενικά δηλαδή η κοινωνία είναι κουρασμένη. Η ελληνική είναι κουρασμένη. Όχι είναι μόνο και δηλαδή, έχει λοιπόν το πρωτάθλημα το ελληνικό, θα ακούσετε πιο κάτω να δείτε τι έγινε. Λοιπόν, έχει γίνει μπάχαλο, γενικά μπάχαλο έχει γίνει. Έχει γίνει μπάχαλο. Τώρα, είναι και το εισιτήριο, ναι. Ο άλλος δεν είναι, παιδιά, να σας πω κάτι. Αυτό που λέγει ο Κώστας. Τώρα για να πας τώρα, εντάξει, τώρα έχει καλό καιρό και μπορεί να πας στη σκεπαστή, να δώσεις στο πέταλο, να δώσεις 8 ευρουδάκια, έτσι. Ναι. Αλλά να πας τώρα να βρέχει, να πας στη σκεπαστή και να δώσεις 20 ευρώ. Ή αν έχεις και το γιο σου μαζί, πας 35 ευρώ. Δεν θα πάρει λίγο φιστικάκι, λίγο αλμυρό, έτσι, να το κοπανίσεις δηλαδή λιγάκι. Πάει το 40, ρε παιδιά. 40 ευρώ τώρα να πας λοιπόν. Και που επομένως παίρνει το παιδάκι του, πάει σε μια καφετέρια, 2 και 2, 4 και τελείωσε η δουλειά. Αυτό είναι. Τελείωσε η δουλειά. Έτσι, Παναγιώτη. Είναι αυτό που λέγει ο Κώστας. Είναι και ακριβό το εισιτήριο. Στις μέρες μας, γιατί τα ξέρω περικλείς αυτά, γιατί στο παγκάρι βρίσκει κουμπιά μέσα, αλμανικά νομίσματα βρίσκει. Λοιπόν, τα ξέρει αυτά. Δεν υπάρχει ευρώ, παιδιά. Δεν υπάρχει ευρώ. Όλοι ψαχνόμαστε. Όλοι ψαχνόμαστε. Οι μισοί ζουν με δανεικά τους άλλους μισούς. Όλοι ψαχνόμαστε. Τέλος πάντων. Αυτό είναι το θέμα. Εμείς το είπαμε, Περικλή, το είχαμε πει, θυμάσαι. Βάλτε, ρε παιδιά, σε αυτά τα 2 παιχνίδια που τα νομίζετε κρίσιμα για το βαθμολογικό πίνακα του Πανατολικού, βάλτε μια γενική είσοδο εκεί. Γενική είσοδο. 5, 8 ευρώ, 10 ευρώ μέχρι εκεί. Να γεμίσει το γήπεδο μέσα. Δεν μας ακούτε. Μας γράφετε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, ο Θάνος θα είναι ο διαιτητής του παιχνιδιού. Θυμάστε το Θάνο, έτσι. Λοιπόν, ο Θάνος από τα Γρεβενά. Τα Γρεβενά, τάχα μου. Τάχα μου από τα Γρεβενά. Τα Γιάννα είναι ο άνθρωπος. Αλλά λόγω που έχει άλλον διαιτητή ο Σύνδεσμος Ιωαννίνων στην ΑΕ κατηγορία, δεν μπορούσαν να βγάλουν 2. Τράβα και στα Γρεβενά, γράψου τα Γρεβενά να σε βγάλουμε Α. Λοιπόν, ο Θάνος θα είναι. Τάτσης θα είναι ο πρώτος βοηθός του από την Ήπειρο και Γεωργιάδης από την Κοζάνη ο δεύτερος. Αυτοί είναι οι άρχοντες του παιχνιδιού του δικού μας τώρα. Από εκεί και πέρα, Βέρεια Πανιόνιος, έχουμε Κουτσιάφτης από την Άρτα, Εργοτέλης ΠΑΟΚ, ο Δημητρόπουλος από τη Φθιώτιδα, Καλονή Λεβαδιακός Δασκαλόπουλος από την Κόρινθο, πάλι ο Δασκαλόπουλος. Θες να πεις ο Δασκαλόπουλος με εμάς. Κάποιο έχει μέσον. Μπράβο. Παναθηναϊκός Ατρόμητος ο Στυλιαράς μαζί με τον Κωσταρά, επιτέλους λοιπόν, λέγαμε και εμείς γιατί μας παραγωνίζει τον σύνδεσμο του Καρδανίας. Να, λοιπόν, στη Λεωφόρο ο Στυλιαράς. Πλατανιάς Πας Γιάννη ο κύριος Κομής από τη Θεσπρωτεία, Νίκη Βόλου Κέρκυρα Τοπούζης λοιπόν από τη Θράκη, Πανθρακικός Σόφι Ιωαννίδης από την Αργολίδα και ακούστε τώρα. Στο Θεό σας τώρα, στην Παναγία, στο Θεό σας τώρα, ακούστε τώρα. Αστέρας Τρίπολης, Ολυμπιακός Σπάθας. Τι λέτε. Ακούστε ρε παιδιά τώρα, να σας πω κάτι έτσι, να μου πείτε κι εσείς αν είμαι τόσο μπουμπούνας. Δηλαδή αν έπαιζε Πανετολικός, παραδείγματος χάρη, Πανετολικός Πας Γιάννενα και μας έφεραν Γιαννιώτη διαιτητή, τι θα κάναμε εμείς. Δεν θα φωνάζαμε. Ο Σπάθας όπως ξέρετε λίγο πολύ ανήκει στο σύνδεσμο Πειραιώς και πάει στην Τρίπολη να παίξει πειραιώτικη ομάδα. Απλά και ωραία τα πράγματα. Αυτό δεν μπορεί ο κύριος εκεί, ο Ντάλλας, πως το λένε εκεί, ο Κοκκινογούλιας, δεν μπορεί να το καταλάβει ότι ρε, πας από τον ίδιο σύνδεσμο διαιτητή από την ίδια πόλη. Ναι. Από την ίδια πόλη. Το ίδιο, να το πω και αντίθετα. Πάμε εμείς να παίξουμε λοιπόν να πω στη Λιβαδιά και έρχεται Αγρινιώτης διαιτητής. Δεν θα φωνάξουν εκείνοι από το σύνδεσμο. Τι είναι αυτά τα πράγματα.
Κρατάτε λίγο τα προσχήματα τουλάχιστον. Πάει στο διάλογο. Εντάξει, το είπαμε, μην έχετε το βραχί σαρίδες που το λένε παλιά. Έτσι, κρατάτε λίγο τα προσχήματα. Αγαπάμε τον Ολυμπιακό. Όλοι με το. Ναι, δεν μιλάμε του Ολυμπιακό. Δεν έχει φταίει ο Ολυμπιακός τίποτα. Δεν ξέρω αν φταίει ή δεν φταίει. Δεν φταίει. Αλλά από εκεί και πέρα αυτό που όρισε ο Ντάλλας που έβαλε αυτό το διαιτητή. Λες και χαθήκανε διαιτητέ, παιδιά. Λες και χαθήκανε διαιτητέ. Ή να τον βάλει σε κάποιο άλλο παιχνίδι και να βάλει το Σπάθα σε κάποιο άλλο. Μπορεί και να βάλει άπτρο. Τέλος πάντων. Σημασία πάντως έχει. Άστο. Ότι είναι βρωμά υπόθεση. Ναι. 3 πουλάκια κάθονταν στο κίτρινο τη Μαγκούρα. Ναι. Λοιπόν, το στοίχημα για όσους θέλουν να είναι 1,70 ο άσος. Το δικό μας λέμε έτσι. 3,40 είναι η ισοπαλία και 4% απόδοση έχει λοιπόν το διπλό. 4, 3,40 και 1,70. Τώρα το παιχνίδι το δικό μας βέβαια για όσους δεν θέλουν να πάνε γήπεδο υπάρχει από το Nova 7. Από το Nova, έτσι, βραδινό είναι, ας είναι 5 και 4, τώρα είναι βράδυ 5 αυτό, έτσι. Να φτιαχτούνται λίγο και οι κυρίες που θα είναι στο γήπεδο. Μας κλέβουν, παιδιά, αρχίσαν τώρα τα ΜΜΕ και κάνουν διαγωνισμό για όμορφες γυναίκες στα γήπεδα. Όμορφες κυρίες, όμορφες παρουσίες. Προχθές βγήκε η Κέρκυρα πρώτη. Είχε Έχουμε μια και κορμάρα τέτοιο εκεί. είδους διαγωνισμούς. Η Κέρκυρα, ναι, κάνουν παρουσίες ωραίες. Παιδί μου, τι να σου πω τώρα, περικλή, τι να σου δείξω τώρα. Όλα τα έχει Μαριωρή, ο Φερετζές. Ναι, εδώ έτσι τα μετράμε όλα. Τα μετράμε. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά τώρα για το. Μη φοβάστε, την Κυριακή, όπως λένε τα πράγματα, θα έχουμε ήλιο με δόντια, 19 βαθμούς θερμοκρασία και βέβαια αυτό ήταν. Εμείς πάμε για το 10 καρό την Κυριακή, το 10 το καλό. Έτσι να πετύχουμε να πάμε στους 10 βαθμούς και από εκεί και πέρα, παιδιά, αφήστε τους άλλους να ψάχνονται. Τώρα, να σας πω κάτι. Ξέρετε, γι' αυτό είπα για το ελληνικό πρωτάθλημα, ότι φτάσαμε στη δεύτερη αγωνιστική του κυπέλου και οι ομάδες δεν ξέρουν τι θα κάνουν σε περίπτωση ισοβαθμίας. Μπάχαλο, αυτό είναι ποδόσφαιρο. Αυτό είναι ελληνικό ποδόσφαιρο. Δεν ξέρουν, τώρα συνεδριάζουν. Απόψε συνεδριάζουν τι θα κάνουν οι ομάδες σε περίπτωση ισοβαθμίας στους ομίλους κυπέλου. Δεν το ξέρανε. Βγάλανε προκήρυξη κυπέλου και αυτή τη διαδικασία δεν την περάσανε μέσα. Ναι. Δεν την πέρασε. Ακούστε, άκου Περικλή. Να δεις στα προχειρότητα όλα τα πράγματα. Προχειρότητα, παιδιά, όλα τα πράγματα. Για να μην πάμε κι αλλού, έτσι, να μην πάμε και στα υπόλοιπα, ότι ετοιμάζονται, έρχονται παιδιά, έρχονται, γιατί εμείς ξέρεις εδώ δεν μπορούμε χωρίς μπαράζ. Δεν μπορούμε χωρίς μπαράζ, ρε παιδιά, δεν μπορεί το πρωτάθλημα χωρίς μπαράζ. Φωνάζει ο Νόβα, φωνάζει ο ΤΕΤΙΒ, φωνάζει ο ΠΑΠ, δεν μπορούμε. Τώρα τι σκέπτονται. Ακούστε τώρα λίγο, ακούστε κι εσείς, να επανέλθει το περσινό, ο περσινός υποβιβασμός. 3+1. Μάλιστα. Και από τη β' εθνική κατηγορία να ξαναμπούν δηλαδή η διαδικασία η περσινή. Δηλαδή να πέφτουν 3 ομάδες και η τέταρτη να δίνει αγώνα μπαράζ με την πρωταθλήτρια που θα βγει από τη β' εθνική κατηγορία. Ακούστε τι είναι αυτά τα πράγματα. Τι γίνονται αυτά τα πράγματα, ρε παιδιά. Τι γίνεται εδώ, δηλαδή τώρα τι σκεφτήκαν αυτοί. Ποιος μπορεί να πέσει, παραδείγματος χάρη, ποια ομάδα μπορεί να πέσει και είναι δικιά μας. Έτσι. Να μην την αφήσουμε. Να μην την αφήσουμε να πέσει. Και πάνε σιγά σιγά να το φέρουν, δηλαδή το φέρουν στα μουλοχτά. Το φέρουν στα μουλοχτά, ότι σκέπτονται λέει να φέρουν το περσινό πάλι. Να πάμε στα μπαράζ της β' εθνικής κατηγορίας, όπως παίζαμε εμείς. Λοιπόν, να βγει ο πρωταθλητής και να βγει ο δεύτερος να πάει να δώσει αγώνα, όπως έγινε πέρυσι με την Ξάνθη και τον Ολυμπιακό Βόλο. Τι να πω. Αυτό είναι το πρωτάθλημα. Αυτό είναι το πρωτάθλημα. Αγωνίζεσαι, παίζεις, λοιπόν, φτάνεις στη μέση του πρωταθλήματος και αυτοί βγάζουν νόμους ακόμα. Αυτές. Τι προκηρύξεις μου λέτε εμένα τώρα, και αυτά είναι μπουρδες όλα. Αφού οι προκηρύξεις αλλάζουν μέρα με τη μέρα. Μέρα με τη μέρα. Δεν πειράζει, παιδιά, δεν πειράζει. Απλά λέμε τώρα, να σας πω, ότι μιας και φτάσαμε εκεί, άκου να δεις σε Περικλή, ομάδα η Νίκη Βόλου, ναι, η Νίκη Βόλου, ομάδα, παιδιά, α εθνικής κατηγορίας, πήγε να παίξει χθες λοιπόν κύπελο και δεν είχε να πληρώσει το διαιτητή. Ξέρετε ότι οι διαιτητές του κύπελο προπληρώνονται για να με την κοπανίσουν οι άλλοι. Λοιπόν, δεν είχε, παιδιά, να πληρώσει το διαιτητή, δεν είχε να δώσει 2.400 στο διαιτητή. 2.400. Τότε γιατί ανέβηκε, ρε Κώστα, γιατί ανέβηκε στην α εθνική κατηγορία, δεν μπορώ να καταλάβω εγώ. Όταν δεν έχεις να πληρώσει το διαιτητή, να δώσεις λοιπόν ο πρόεδρος εκεί, του να σου πω κάτι. Απλά πράγματα, ρε παιδιά. Έπρεπε να πάρουν τον Μπέο ένα τηλέφωνο, να πει Μπέος εδώ, να δει πως θα μπαινε μέσα ο διαιτητής.
Ο δήμαρχος, ο Μπέος δεν είναι στο Βόλο. Ναι. Απάνω το δήμαρχο θα πει: Δήμαρχε, δεν έχουμε λεφτά. Δεν έχουμε λεφτά. Είναι και με την νίκη τώρα, γιατί πήρε πάρα πολλούς ψήφους από τη Νέα Ιωνία. Έτσι, λοιπόν, είναι και με την νίκη ο Μπέος. Να πάρει ένα τηλέφωνο και να πει: δεν ήθελε πολλά, ούτε λεφτά. Μπέος. Ένα όνομα. Μπέος να του πει: τελείως θα πεις ο διαιτητής, παιδιά. Θα πεις ο διαιτητής. Λοιπόν, και βγήκε τώρα, παιδιά, ομάδα, ακούστε, ένα μήνα έχει να πληρώσει. Και τώρα τι βγήκε και λέει. Και αυτό πάλι εις βάρος είναι. Ότι εμείς, λέει, το δίναμε, λέει, του Βοσκάκη 1.400 ευρώ και τα υπόλοιπα του είπαμε στο τέλος του παιχνιδιού, αλλά ο διαιτητής δεν ήθελε. Ακούστε τώρα. Με δόσεις να κάνουμε τη διαιτησία. Με δόσεις να κάνουμε διαιτησία. Έλεος, ρε παιδιά. Έλεος. Πάμε σε ένα μικρό διαγνωστικό. Βυθιστείτε στη λαχταριστή σοκολάτα. Φλερτάρετε με τις φρουτώδεις γεύσεις. Νιώστε την καραμέλα να λιώνει απαλά στο στόμα. Ζαχαροπλαστείο Λεωνίδας. Φίνες εκλεκτές γεύσεις από ολόφρεσκα αγνά υλικά. Για τους λάτρεις των γλυκών απολαύσεων. Ζαχαροπλαστείο Λεωνίδας. Καζατζή και Σαλάκου 17. Τηλέφωνο 0641 21 113. Ζαχαροπλαστείο Λεωνίδας. Ονειρεμένες γεύσεις. Σφαγιανάκης, Ανέν, κάνει ωραία την κίνηση, έφυγε από το Μαρέν, πέρασε στην περιοχή, ο Μαρτίνες ανοίγει το σκορ του 44. Στο τέλος του ημιχρόνου, ο Πανετολικός, μπλοκαρισμένος αν και με παίκτη παραπάνω από το 5, θα βρει τη λύση στην επίθεση, και αυτό γιατί για πρώτη φορά ο Ανέν δημιουργεί ρήγμα στην πλευρά του Μαρέν και του πολύ καλού μέχρι τώρα Μπέρτου. Δημιουργεί το ρήγμα, πατάει περιοχή, εκεί η κίνηση του Νίκολας Μαρτίνες δεν γίνεται αντιληπτή από την άμυνα. 1-0 στο τέλος του ημιχρόνου, με τον Μαρτίνες να γίνεται ο 10ος σκόρερ του Πανετολικού στη σεζόν. Έκτη τελική, με το Σφακιανάκι να κάνει πρωτοβουλία να αναπτύξει το παιχνίδι. Τον Ανένα πατάει περιοχή, εκεί ο Μπακάκης κινείται με Μαρτίνες και Μπούντιμιτ και Καμαρά. Οι λύσεις πολλές του Ανέν, αντίπαλο δεν είχε. Ανοίγει το σκορ λοιπόν ο Μαρτίνες. Πρόλαβε το Μίγα που επίσης κάνει κίνηση στην περιοχή. Βέβαια ξεκινήσαμε το 1-0 της περσινής χρονιάς με την Ξάνθη, αλλά ο Κώστας αυτό που πρόσεξε ήταν ότι πέρυσι το γήπεδο ήταν γεμάτο. Είδατε κι εσείς λίγο έτσι. Δεν υπήρχε λοιπόν κυτρινίλα πουθενά από κάθισμα. Όλο ήταν γεμάτο. Για να δούμε λοιπόν την Κυριακή, για να το δούμε αυτό. Παιδιά, ακούστε τώρα. Άρχισαν βέβαια, Περικλή, άρχισαν λίγο οι σιρήνες για παίχτες του Πανατολικού. Τόσους καλούς παίχτες έχουμε. Μπράβο. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν, άρχισαν με το Μαρτίνες. Άρχισαν λοιπόν οι ομάδες να σιγοπλησιάζουν τους μάνατζερ των παιχτών αυτών που θα ακούσετε. Το Μαρτίνες άρχισαν λοιπόν να τους όχι μόνο, ακόμα και για τον Ετζεγκουέλε, μάθαμε ότι ο Παναθηναϊκός λοιπόν έβαλε τον ειδικό του. Τον γλυκοκοιτάζει. Έβαλε τον ειδικό του να ψαχτεί λίγο. Έβαλε τον ειδικό του. Τώρα, να σας πω και κάτι. Ότι και ο Μορένο, παιδιά, η ΑΕΚ έχει επικοινωνήσει με τον μάνατζερ του παίχτη και ήδη βρίσκεται σε συζητήσεις για να τον πάρει, γιατί ξέρει ότι είναι ελεύθερος ο παίχτης από τη νέα χρονιά, έτσι, για να τον πάρει του χρόνου να τον έχει στην Α' εθνική κατηγορία. Εφόσον βέβαια ο Μορένο συνεχίσει να είναι αυτός που είναι, έτσι. Λοιπόν, ξέρει η ΑΕΚ και ψάχνεται και βρίσκει τέτοιους σε μικρούς σε ηλικία ταλέντα παίχτες και ψάχνεται όσον αφορά για τον Μορένο. Τώρα από εκεί και πέρα, παιδιά, αυτά σας. Και έτσι ας το καταλάβουν κάποιοι, να δουν πώς εργάζονται οι ομάδες που έχουν σκοπό να προκόψουν. Έτσι, που έχουν κάποιο σκοπό μέσα στο κεφάλι τους, κάτι να κάνουν, δουλεύουν έτσι πριν πεινάσουν, μαγειρεύουν. Όπως γίνεται και με τον Παναθηναϊκό, με τον Νταμπίζο. Ο Νταμπίζος τώρα έχει έρθει να δει τι γίνεται με τον Ετζεγκουέλ. Τι γίνεται, γιατί δεν ξέρω αν έχει κάποιο πρόβλημα ο Παναθηναϊκός
στα μετώπιση. Προφανώς θέλει κάποιον εκεί πέρα να είναι Και καλός να σου πω παίκτης. κάτι, και ο Γοδόη, παιδιά, και ο Γοδόη είναι με τον ΠΑΟΚ, λοιπόν, στα πλάνα του. Έτσι. Αυτά δεν τα λέμε ούτε για διαφημιστικά, απλά, ξέρετε, μέσα από ορισμένα γραφεία. Ένας Τζεγκουέλε, βέβαια, που δεν ξέρουμε, ήταν κάπως χολωμένος αυτόν τον καιρό, γιατί δεν έπαιζε. Και ένας παίκτης ο οποίος έρχεται για να μείνει βασικό στην ομάδα και δεν παίζει, αρχίζει λοιπόν να κλωτσάει. Με αποτέλεσμα που βγήκε προς τα έξω ότι το Γενάρη ίσως ζητήσει να φύγει από τον Πανατολικό. Ίσως ζητήσει να φύγει. Ότι είχε κάποια προβλήματα κτλ. Δεν ξέρουμε, έτσι το λέμε όσον αφορά για τον ποδοσφαιριστή. Τώρα το τι προβλήματα είναι αυτά, αν του πήραν τίποτα τα αυτιά του για καμιά άλλη ομάδα, πάντως, που λέγαμε πιο κάτω, δεν λέμε. Αυτά τα θέματα τα γνωρίζουν βέβαια οι παράγοντες εκεί, οι διοικητικοί, και αυτοί θα κανονίσουν, εν πάση περιπτώσει. Αλλά έτσι γίνεται στην ποδοσφαιρική αγορά πάντοτε, και να μην μας φαίνεται παράξενο, γιατί ο κάθε παίκτης ψάχνει για το καλύτερο, πάντα για το καλύτερο. Όπως εσύ σαν ομάδα ψάχνεις τον παίκτη το καλύτερο που σου ταιριάζει καλύτερα, έτσι είναι και ο παίκτης. Το θέμα είναι επαγγελματικό. Το χρήμα στη μέση. Κακά τα ψέματα. Μην τρελαθούμε κιόλας, έτσι. Εν πάση περιπτώσει όμως αυτά θα πάρουν τον δρόμο τους. Δεν έχουμε πρόβλημα εμείς. Να σου πω και κάτι όμως περί μου. Σε τι ομάδα, αλφα-εθνικής ομάδες θα πάνε. Το ίδιο πράγμα είναι. Δηλαδή και εδώ αλφα-εθνική, πιο νοικοκυριμένος ο Πανατολικός από κάτι άλλο. Το ίδιο θα πάνε. Δεν θα πάνε σε κάποια. Δεν θα πάνε στην Μπαρτσελόνα ή στη Ρεάλ. Τέλος πάντων. Ο καθένας πώς το βλέπει. Όπως το βλέπει. Έτσι. Τώρα, πριν πάμε λοιπόν να μιλήσουμε με την Αθήνα, να σας πω ότι ο Γκάλο, άκουστε παιδιά, μετανιωμένος. Ο Γκάλο μετανιωμένος που έχει φύγει για την Πορτογαλία. Μετανιωμένος. Και να σας πω ότι έχει βάλει λοιπόν το μάνατζερ του να ρίξει γέφυρες με διάφορες ομάδες της Ελλάδος για να ξαναγυρίσει πάλι στην Ελλάδα. Μετανιωμένος. Κάτι δεν πήγε καλά εκεί στο πορτογαλικό λοιπόν πρωτάθλημα για τον Γκάλο και είναι ασφαλώς να σας πω κάτι, ρίχνει το φταίξιμο όχι στον εαυτό του, το ρίχνει στην οικογένειά του. Ρίχνει το φταίξιμο ότι η οικογένειά μου δεν ήθελε, με παρακίνησε κτλ. Πάντως είναι μετανιωμένος που έφυγε από την Ελλάδα, δεν ξέρω από τον Πανατολικό, έτσι, δεν λέει από τον Πανατολικό, που έφυγε από την Ελλάδα. Και σκεπτόμενος, λοιπόν, μιας και το συμβόλαιο το οποίο έχει με την ομάδα της Πορτογαλίας τελειώνει το καλοκαίρι, να μπορέσει να ξαναρθεί πάλι. Αν να το ξαναδούμε, είναι καλός παίκτης. Δεν θα ήταν άσχημο να ξαναεπίστραφε, ξέρω εγώ, ανάλογα και τις ανάγκες της ομάδας βέβαια. Βέβαια είναι ένας καλός παίκτης. Τίποτα άλλο. Εμείς δεν μπορούμε να πούμε αυτό που ξέρουμε. Είναι ένας καλός παίκτης. Τώρα να σας πω κάτι. Βαρύ πρόστιμο λέει. Ρίξαν στον Όφη. Τώρα. Του κάνατε τα μούτρα κρέας. Τώρα του κάνατε. Εδώ ο Όφη δεν έχει να πληρώσει τις πορτοκαλάδες των ποδοσφαιριστών. Λοιπόν, να πληρώσει τώρα 150.000. 150.000 παιδιά. Γιατί αρνήθηκε, ξέρετε ότι ο Όφη δεν είναι τα βιβλία του καλά, έτσι, τα βιβλία του, τα φακέλια που λέγαμε παλιά, δεν είναι σωστά, λείπουν από μέσα, λείπουν ασφαλιστικές, λείπει φορολογικές και τώρα έφαγε το πρόστιμο γιατί δεν έχει και καταθέσει εγγυητική επιστολή, αρνήθηκε. Πρόστιμο 150.000 ευρώ και να σας πω κάτι, επειδή το πρόστιμο έπεισε από κρατικό φορέα, εάν δεν τα πληρώσει ο Όφη θα πάρει στην εφορία. Και του χρόνου δεν θα μπορεί να πάρει πάλι φορολογική ενημερότητα. Θα μου πεις, λες και πήρε φέτος. Τέλος πάντων, εντάξει. Ο Πανιόνιος πήρε λοιπόν αναβολή μέχρι τις 13 Νοεμβρίου. Ο Πανιόνιος, παιδιά, δεν έχει φάκελο καν. Τι αναβολή, τι πήρε, τι αναβολή, τι να κάνει. Τι να παρουσιάσει ο Πανιόνιος. Από τη μία αναβολή στην άλλη. Μία η Βουλή, μία ο Υπουργός, μία ο ένας, μία ο άλλος. Όλα αναβολές ο Πανιόνιος. Δεν έχει καταθέσει φάκελο. Είναι το κατασχέσιο το πούλμα. Με σούστα θα πηγαίνει στο τέλος. Με σούστα θα πηγαίνει. Μεγαϊδούρα. Τα παλιά τα ορεινά θα πηγαίνει στο τέλος. Τέλος πάντων, εμείς αφού λένε έτσι λοιπόν οι μεγάλοι άρχοντες του ποδοσφαίρου, εντάξει. Παράταση. Θα δούμε τι θα γίνει μετά την παράταση. Θα βρείτε χαρτιά. Εδώ δεν τα βρήκε λοιπόν 5 μήνες τώρα. Τα βρει τώρα. Τέλος πάντων. Η Κέρκυρα κυρία πήγε λοιπόν, κατέθεσε την εγγυητική της επιστολή, τελείωσε, δεν υπάρχει τίποτα μεμπτό για την Κέρκυρα. Πάμε σε ένα μικρό για να πάμε λίγο στην Αθήνα. Το Future Eye είναι ένα κατάστημα τεχνολογίας που δεν μοιάζει με τα άλλα.
Εδώ θα βρείτε προϊόντικες λύσεις υψηλής τεχνολογίας και αισθητικής που θα καλύψουν ακόμη και τους πιο απαιτητικούς λάτρεις των ψηφιακών συσκευών. Επίσημος αντιπρόσωπος ΣΥΤΑ. Future Eye. Αφών Τιμολέων Καπλάνη. Πλατεία Δημοκρατίας, Αγρίνιο. Τηλέφωνο 26410 23203 και στο www.futurepavlaeye.gr. Πρότυπο κέντρο εφαρμογής ακουστικών βαρικοΐας Ηλίας Φελώνης. Επικοινωνήστε με ευχέρεια. Ακούστε τα πάντα με άνεση. Λύστε το πρόβλημα της βαρικοΐας μια για πάντα. Πρότυπο κέντρο εφαρμογής ακουστικών βαρικοΐας Ηλίας Φελώνης. Σε ένα άνετο περιβάλλον υψηλών προδιαγραφών δίνουμε υπεύθυνες και εγγυημένες λύσεις σε κάθε μορφή βαρικοΐας. Επισκεφτείτε μας ή καλέστε μας για μία δωρεάν επίσκεψη στο σπίτι στο 26410 57539. Σκαλτσοδήμου 2, δεύτερος όροφος, στην πλατεία Ειρήνης Αγρινίου. Πρότυπο κέντρο εφαρμογής ακουστικών βαρικοΐας Ηλίας Φελώνης. Η αξιόπιστη λύση στη βαρικοΐα. Αφήστε το άρωμα να σας οδηγήσει. Εκεί που η παράδοση γίνεται μονοπάτι αισθήσεων. Αρτοποιία. Παπαδήμας Θεόδωρος και Υιός. Οι πιο εκλεκτές συνταγές ποιότητας με σεβασμό στην παράδοση και την ποιότητα. Φτιαγμένες αποκλειστικά από αγνά υλικά. Λαχταριστά αρτοποιήματα. Υπέροχα βουτήματα. Ολόφρεσκα γλυκά. Κουλούρια και παγωτό για διαβητικούς για να μην στερείται κανείς την απόλαυση. Αλλά και καφές, παγωτό, μαγειρεμένο φαγητό. Αρτοποιία Παπαδήμας Θεόδωρος και Υιός. Αντίπα 7 και Κόκαλη 49. Σε προνομιακή θέση για στάθμευση. Τηλέφωνα 26410 25621 και 20777. Αρτοποιία Παπαδήμας Θεόδωρος και Υιός. Το άρωμα της γεύσης και της παράδοσης. Η ομάδα του Πανετολικού στρέφει το ενδιαφέρον της στο κυριακάτικο παιχνίδι στο Αγρίνιο κόντρα στη Σκότα Ξάνθη. Είναι ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι αφού η ομάδα της Θράκης είναι ανεβασμένη, έχει έμπειρο υλικό και μετά την ανάληψη τεχνικής ηγεσίας από το γιο του Μιρτσέα Λουτσέσκου, τον Ράντζεν Λουτσέσκου, δείχνει ότι θα προσπαθήσει να πάρει θετικό αποτέλεσμα αφού έχει ανεβάσει τροφές και παίζει με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση και περισσότερη ταχύτητα μπροστά η ομάδα της Ξάνθης. Ο Πανετολικός καλείται στο δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι στην έδρα του να πάρει την νίκη, να αφήσει τον αποκλεισμό στο κύπελο και να ξεχάσει την ήττα από τον Παναθηναϊκό που μέσα σε ένα δεύτερο ημίχρονο δέχτηκε 3 γκολ και να προσπαθήσει να πάρει άλλο ένα τρίποντο προκειμένου να ανέβει βαθμολογικά με τη μονομερία νίκη στο φετινό πρωτάθλημα. Δεν είναι όσο θα περίμεναν οι φίλοι αγρινιώτες. Βέβαια η Ξάνθη είναι και αυτή κοντά στον κόσμο και θέλει οπωσδήποτε βαθμούς ή βαθμό για να μπορέσει να συνεχίσει το έργο της και να μπορέσει να προσπαθήσει να ανέβει στις θέσεις της βαθμολογίας εκεί όπου θέλει ο Λουτσέσκου να μάχεται για την θέση στην πρώτη δεκάδα. Κατά την άλλα, στα πλαίσια της 8ης αγωνιστικής του ποδοσφαιρικού της Super League, ο θα γίνει στην Τρίπολη, αύριο όπου ο Αστέρας Τρίπολης θα φιλοξενήσει τον Ολυμπιακό. Ένας Ολυμπιακός που βρέθηκε μέσα σε μια εβδομάδα στα ουράνια, καθώς νίκησε τη Juventus με 1-0 και κέρδισε και τον Παναθηναϊκό με το ίδιο σκορ. Ο Μίτσελ καλύτερα να διαχειριστεί την κούραση των ποδοσφαιριστών του από τα συνεχόμενα παιχνίδια, έκανε ένα rotation. Δεν έχουν παίξει ποτέ μαζί στον αγώνα κυπέλου με τον Πανιόνιο. Την ίδια ώρα όπου οι Πειραιώτες διψούν για την νίκη αφού εκτός έδρας μετρούν 5 απώλειες βαθμών σε 3 εκτός έδρας αποστολές, με ισοπαλία στα Δίνιο, ήττα στο Περιστέρι και νίκη στις καθυστερήσεις στην Κρήτη κόντρα στον Εργοτέλειο. Ο Αστέρας έχει να διαχειριστεί και την υπόθεση Ευρώπης, θα έχει πάει μέχρι στιγμής πολύ καλά με εξαίρεση με την Τότtenham, όμως μόλις 2 φορές το πρωτάθλημα έχει κρατήσει το 0 και έχει αρκετά προβλήματα στην άμυνα. Αν συνεχιστούν τα λάθη στην άμυνα, τότε πολύ δύσκολα θα μπορέσει να αντισταθεί στην ομάδα του Πειραιά. Ο Παναθηναϊκός με τον Μπέργκ να επιστρέφει και τον Μέντες έτοιμο πόλεμο μπορεί
να έχει άσχημη παράδοση τα τελευταία χρόνια κόντρα στην ομάδα του Ατομήτου. Έχει μόλις 3 νίκες, 7 ισοπαλίες και 1 ήττα στα τελευταία μάτς η ομάδα του με τον Ατρόμητο. Όμως μετά τη νίκη του Πανατολικού λένε ότι έχει τον πρώτο λόγο για το τρίτο κόντρα στην ομάδα του Περιστερίου, που παίζει αργό ποδόσφαιρο, που την καλύτερη εμφάνιση την έκανε με τον Ολυμπιακό, αλλά από εκεί και πέρα η ομάδα του Σαπίντο δεν δείχνει ότι έχει την και δεν βρίσκεται στην καλύτερη δυνατή φυσική κατάσταση που μπορέσει να κοντράρει την παύλουσα στην έδρα τους. Αφήνω πριν το με τον Πέτρη να επιστρέφει και το Μέντες Ετοιμοπόλεμο, ο Παναθηναϊκός μπορεί να έχει την παράδοση απέναντι στον Ατρόμητο, αφού στα 11 τελευταία παιχνίδια έχει μόλις 3 τρίποντα, 7 ισοπαλίες και 1 ήττα από την ομάδα του Ατρομήτου. Από εκεί και πέρα όμως ψυχολογικό φαντάζει μετά τη νίκη επί του Πανετολικού και τον Μπέρκ, θα λέγαμε σαν αιχμή του δόρατος στην ανεπιμέρωση επίθεση της ομάδας του Περιφερείου, που παρότι ανέλαβε στο Πίντο μόνο το παιχνίδι πολιτικό πάμε και στο επόμενο παιχνίδι αμφιρώ Το Future Eye είναι ένα κατάστημα τεχνολογίας που δεν μοιάζει με τα άλλα. Εδώ θα βρείτε προϊόντικες λύσεις υψηλής τεχνολογίας και αισθητικής που θα καλύψουν ακόμη και τους πιο απαιτητικούς λάτρεις των ψηφιακών συσκευών. Επίσημος αντιπρόσωπος ΣΥΤΑ. Future Eye, Αφών Τιμολέων Καπλάνη, Πλατεία Δημοκρατίας, Αγρίνιο. Τηλέφωνο 26410 23203 και στο www.futurepavlaeye.gr. Βέβαια δεν είχαμε καλή τηλεφωνική σύνδεση με τον Λευτέρη του Σαριλάκου, έτσι. Τώρα ξέρετε αυτά πως είναι τα τηλέφωνα, τεχνικά ζητήματα. Πιάνει, αλλού δεν πιάνει. Τώρα, εντάξει, τώρα δεν πειράζει. Όμως αυτό που ήθελα να ακούσουμε εμείς λίγο πολύ για τον Πανατολικό περισσότερο, έτσι, και για τις άλλες ομάδες τα ακούσαμε. Θα τον έχουμε λοιπόν την άλλη Παρασκευή, παιδιά, την άλλη Παρασκευή εδώ θα είμαστε και πάλι. Αυτά όσον αφορά τώρα, έτσι. Αυτό ήταν λίγο άδοξα, τελειώσαμε σήμερα στο δεκάλεπτο του Λευτέρη, Κώστα, λίγο άδοξα, αλλά τι να κάνουμε, έτσι, βλέπετε λοιπόν τι κάνει. Εγώ να προσθέσω στους φίλους τηλεθεατές και τηλεθεατές το εξής, επειδή γίνεται αυτά τα γνωστά συλλαλητήρια με το νοσοκομείο, με τα προβλήματα του νοσοκομείου, έτσι, που αφορούν γενικά όλη την περιοχή, αυτό το ξεχάσαμε πάνω, έτσι. Να εφιστήσουμε την προσοχή στο λαό να πάρει μέρος στις διαμαρτυρίες που γίνονται και να πούμε ότι άργησε πολύ να διαμαρτυρηθεί ο λαός για το νοσοκομείο. Το νοσοκομείο έχει ήδη καταστραφεί, το έχουν καταβαραθρώσει και τώρα θυμήθηκαν κάποιοι να ξεσηκωθούν. Σας παρακαλώ πολύ, εδώ είναι νευροπαθείς, είναι άνθρωποι με χιλιάδες αρρώστιες και τους αφήνουμε στο έλεος, δεν διαμαρτυρόμαστε και οι άνθρωποι πεθαίνουν και ξαναπεθαίνουν.
αυτό το πράγμα δεν είναι σωστό, έτσι. Να σου πω όμως κάτι. Καλά τα λες. Έτσι, καλά τα λες και πιάνεις το σφιγμό αυτή τη στιγμή αυτής της πόλης που πονάει αυτή τη στιγμή. Να σου πω κάτι. Παρακολουθείς βέβαια τηλεοράσεις, παρακολουθείς εφημερίδες, site κτλ. Πες μου μια άλλη πόλη. Σε μια άλλη πόλη να έχουν κατεβεί ο κόσμος να ζητάνε το αυτονόητο από την πολιτεία. Πες μου μια άλλη πόλη. Όχι, πες μου, εγώ δεν έχω ακούσει. Βέρεια, πού να πάμε, Τρίπολη, να πάμε Καλαμάτα. Έχετε δει πουθενά εσύ να βγαίνει ο κόσμος στην πλατεία, να βγαίνει ο κόσμος στους δρόμους για το αυτονόητο της υγείας? Πουθενά. Μόνο εδώ στην Αιτωλοκαρνανία. Δηλαδή τόσο απαξιωμένη είναι αυτή η Αιτωλοκαρνανία. Τόσο πίσω είμαστε ρε παιδιά. Τόσο πίσω. Καλά λέει ο Περικλής εδώ. Ο Περικλής καλά τα λέει. Και δυστυχώς αυτό που λέγαμε και την άλλη φορά, σε μια πρώτη διαμαρτυρία είδαμε λοιπόν 50 άτομα να κάνουν διαμαρτυρία για το νοσοκομείο, για την καρδιολογική κλινική. Ναι. Γιατί ξέρετε, όταν σε ένα νοσοκομείο δεν λειτουργεί η καρδιολογική κλινική, που από εκεί ξεκινάνε τα πάντα, είναι σαν να μην υπάρχει τίποτα. Σαν κέντρο υγείας, απλά. Έτσι. Και 50 άτομα φωνάζαν την άλλη φορά. 50 άτομα. Σήμερα δεν ξέρουμε πώς ήταν. Αυτοί λοιπόν έχουν το πρόβλημα υγείας. Αυτοί μόνο. 50-100 άτομα. Οι άλλοι κάνουν και τους κοιτάνε και γελάνε. Οι περισσότεροι από αυτούς όταν συμμετέχουν σε τέτοιες διαδηλώσεις και πορείες ίσα αδιάφοροι, ίσα που σέρουν τα πόδια τους. Και θέλω να πω και κάτι άλλο για το φίλο αυτό, φίλτατο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος φιλοδοξεί να αναλάβει την διακυβέρνηση της χώρας. Γιατί δεν δίνει στο λαό το έναυσμα για να αρχίσει να διαμαρτύρεται επιτέλους για τόσο σοβαρά θέματα? Να πω κάτι περίπου. Πρέπει να φωνάξει ο κόσμος δηλαδή για το νοσοκομείο. Προς Θεού, δεν έχει άρχοντες, γιατί δεν τους ψηφίζουμε τότε? Έλατε. Γιατί δεν τους ψηφίζουμε? Δεν έχουμε. Εδώ πόσους βγάζουμε? 8. Ξέρω 8 να πάνε εκεί λοιπόν όλοι και οι 8 να μπουκάρουν μέσα στο Υπουργείο Υγείας, να τα κάνουν για λαμπόγιαλο. Λαμπόγιαλο, παιδιά, να τα κάνουνε. Αγαπητέ για την πόλη τους, για τον νομό. Γιατί δεν είναι μόνο το δικό μας νοσοκομείο που κλείνει. Είναι και το νοσοκομείο Μεσολογγίου. Αφήνουν λοιπόν ένα νομό, τι γίνεται? Να σκορπίζεται η μισή στα Γιάννενα και η μισή στην Πάτρα. Αφήνουν ένα ολόκληρο νομό 250.000 κατοίκων να ψάχνονται για εμβόλιο του μικρού να πηγαίνει στην Πάτρα. Ναι. Για τον κάλο λοιπόν της κρύας να πηγαίνει στα Γιάννενα. Έτσι. Για τις συμμοραίδες του Γιάννη να πηγαίνει λοιπόν στην Αθήνα. Αυτά είναι τα πράγματα. Και εμείς καθόμαστε και κάνουμε μόνοι μας διαμαρτυρίες και οι άρχοντες απουσιάζουν. Τότε γιατί τους ψηφίζουμε? Γιατί ψηφίζουμε? Έτσι. Για να περασπίσουν λοιπόν το συμφέρον του νομού, της πόλης, το δικό μας κτλ. Αφού δεν υπάρχουν, τι να τους κάνουμε? Και πάλι προς τον ΣΥΡΙΖΑ απευθύνομαι, το μετεξελιγμένο ΠΑΣΟΚ σε ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, παρακαλώ, δηλαδή, αυτή τη στιγμή μας κοροϊδεύετε και εσείς με αυτόν τον τρόπο, γιατί μας έχετε κάνει και αηδιάζουμε κυριολεκτικά. Λοιπόν, σας παρακαλούμε πολύ να αναλάβετε τις ευθύνες σας απέναντι στην υγεία του λαού, ο οποίος πεθαίνει. Κάποια στιγμή το πράγμα θα φτάσει μέχρι σε ένα σημείο, δεν θα μπορείτε να αποδηγητείτε το λαό συνέχεια και τα πράγματα θα γίνουν ανεξέλεγκτα κάποια στιγμή, με χαμό για τη χώρα ολόκληρη. Λοιπόν, φροντίστε κύριοι, και εσείς που είστε στην κυβέρνηση, που εντάξει τα έχετε ξεπουλήσει όλα, εντάξει, και εσείς που φιλοδοξείτε να αναλάβετε τη διακυβέρνηση αυτής της χώρας, να αναλάβετε επιτέλους τις ευθύνες σας. Δεν ξέρω, παιδιά, δεν ξέρω. Ας πω κάτι. Ήταν γραπτό μας, τι να πω, ήταν γραπτό μας. Να είμαστε λοιπόν η τελευταία πόλη της Ελλάδος σε ανάπτυξη και τελευταίος νομός της Ελλάδος σε ανάπτυξη. Ήταν γραπτό μας, τι να κάνουμε. Εμείς φταίμε ήδη. Εμείς φταίμε. Δεν φταίνει η πολιτική. Οι πολιτικοί τη δουλειά τους κάνουν. Έρχονται εδώ, όπως λέει και ο Περικλής, ξεγελάνε τον κόσμο. Λοιπόν, παίρνουν τους ψήφους, πάνε πιάνουν ένα έδρανο και τρώνε ήλια. Τι κάνουν εκεί δεν ξέρω. Λοιπόν, τη δουλειά τους κάνουν. Εμείς τι κάνουμε εδώ? Και θέλω να πω και κάτι. Δεν υπάρχει ρε παιδιά, δεν έχετε λοιπόν, ο Θεός ποτέ να μην σας έχει, έτσι, ποτέ. Δεν έχετε κάποιον ασθενή στην οικογένεια, δεν έχετε γέροντα, να το πω έτσι παππού, δεν έχετε γιαγιά, να θέλει λοιπόν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη του νοσοκομείου. Δεν έχετε τίποτα, είμαστε όλοι υγιείς, μακάρι να μην χρειάζεται το νοσοκομείο, να το κλείσουμε. Να είμαστε υγιείς, να το κλείσουμε το νοσοκομείο, εμείς οι ίδιοι. Αλλά όμως είμαστε άνθρωποι, ανά πάση στιγμή. Μπορούμε να βρεθούμε λοιπόν στην πόρτα αυτού του νοσοκομείου και να μας πούνε τράβα στην Πάτρα. Δεν έχω τίποτα. Ούτε κρεβάτι, ούτε ράτζο. Τράβα λοιπόν στα Γιάννηνα. Δεν έχω γάζες.
Δεν έχω ενόπνευμα. Δεν έχω λοιπόν το χαρτί που βάζω μέσα την ακτινογραφία. Έτσι είναι. Και κάθεστε και του κοιτάζετε, ωραία. Δηλαδή περιμένετε πότε θα σε χτυπήσει η πόρτα, η υγεία να σε χτυπήσει την πόρτα, για τότε να ενδιαφερθείτε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Καθίστε. Μην νομίζετε ότι θα είστε λοιπόν πάντα, έτσι, πάντα, μακάρι να είστε υγιείς. Κάτι θα συμβεί. Μην λέτε αργότερα ότι είδατε τι μου κάνουν τώρα. Για να κάνω το άλλο με στέλνουν στα Γιάννηνα. Καλά να σε κάνουν ρε. Με στέλνουν στην Πάτρα. Καλά να σε κάνουν ρε. Γιατί τότε είναι να φωνάξεις, κοίτα εις τους άλλους τους μοτοσυκλετιστάς και αυτούς που κατέβηκαν σήμερα στην πλατεία και γέλαγες. Έπινες καφέ στην καφετέρια. Καλά να σε κάνουν. Να τρέξεις, να πληρώσεις. Να πληρώσεις. Να πληρώσεις. Μπορεί να είναι κουτός ο λαός, αγαπητοί μου, αλλά μην παίζετε με τα εσώψικα του λαού. Γιατί κάποια στιγμή θα σας βγει πολύ ξινό. Μα πολύ ξινό. Πάμε λίγο, Περικλή μου, να τελειώσουμε σιγά σιγά. Κώστα. Ναι, λοιπόν, έχουμε και τοπικό, παιδιά, μην το ξεχνάμε, έτσι, και τοπικό, γιατί εμείς επί το πλήσιο είμαστε αθλητική εκπομπή, αλλά καμιά φορά είμαστε αγρινιώτες όμως. Είμαστε αγρινιώτες. Και λίγο πολύ, όπως και ο Περικλής, όπως και εγώ, όπως και ο Κώστας, όπως και όλοι μας, έχουμε την κατάλληλη ανάγκη κάποια στιγμή να βρεθούμε σε κάποιο νοσοκομείο. Μακάρι να είμαστε τόσο πολύ υγιείς, να φτάσουμε 80-90 σαν το Μητσοτάκη, να μην πηγαίνουμε στο νοσοκομείο. Να φτάσουμε σαν το Μητσοτάκη να μην χρειαζόμαστε. Μακάρι. Αλλά άνθρωπος είσαι. Άνθρωπος είσαι. Δεν θα βρεθείς εσύ, θα βρεθεί ο γείτονας, θα βρεθεί ο διπλανός σου. Θα πρέπει λοιπόν να τον βοηθήσεις κτλ. Πού θα ψάχνεις. Πού θα ψάχνεις. Και ξέρετε, λίγο πολύ αυτά τα γρανάζια, τα ιατρικά, τα χάνεις τότε. Τα χάνεις. Όταν έρχονται ξαφνικά, τα χάνεις. Δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις και τι να κάνεις. Ποιο είναι αυτό, ξέρεις πώς είναι τα πράγματα. Δεν πειράζει. Καθίστε. Λοιπόν, πάμε τώρα, γι' αυτό το είπα, έτσι. Εμείς έχουμε περισσότερο θέματα αθλητικά μας, έτσι. Ναι, αλλά από εκεί και πέρα είπαμε, είμαστε αγρινιώτες. Τι να κάνουμε. Εδώ γεννηθήκαμε και βλέπουμε ορισμένα πράγματα και, αν το πω λαϊκά, χλιβόμαστε. Έτσι θα το πω. Δοκίμη τώρα αντίριο, παιδιά, ο κύριος Ματσούκας, είναι διαιτητής αυτού του παιχνιδιού. Καινούριο άμεσολογίου είναι ο κύριος Λιώνας. Αγγελόκαστρο Σταμνά είναι ο κύριος Κέκελος, διαιτητής αυτού του παιχνιδιού. Ευηνοχώρη Φλόγα είναι ο κύριος Διώτης. Όμηρος Άρης Ετωλικού είναι ο κύριος Καραβασίλης. Ναυπακτιακός λοιπόν με το Θέρμο είναι ο κύριος Τζιάννης. Και Γαβρολίμνη Πανετόλιο είναι ο κύριος Παναγιωτόπουλος. Αυτά είναι τα παιχνίδια του Σαββάτου της αυριανής μας μέρας, έτσι, που βέβαια καλώς εχόντων των καιρικών πραγμάτων, γιατί να μην βοηθήσουμε. Το έχουμε πει, το λέμε και το λέμε και το λέμε, γιατί να μην βοηθήσουμε λοιπόν και το τοπικό πρωτάθλημα της αλφαριστικής κατηγορίας. Γιατί δεν νομίζω ότι τώρα θα φτωχύνουμε αν πάμε και πληρώσουμε έστω 5 ευρουδάκια κτλ. Έτσι, ένας καφές είναι. Πολλές φορές οι περισσότεροι δεν πληρώνουν κιόλας. Έτσι, ναι. Δεν πληρώνουν και τίποτα. Αλλά γιατί να μην βοηθήσουμε. Είναι ένα πρωτάθλημα, το έχουμε πει πολλές φορές, που δεν έχει από πουθενά λαβήν. Πληρώνει λοιπόν από την τσέπη του ο πρόεδρος, ματώνει θα πω, ματώνουν λοιπόν οι παράγοντες από την τσέπη τους και ματώνουν και οι ποδοσφαιριστές. Γιατί σε πολλές ομάδες είναι δωρεάν οι ποδοσφαιριστές. Αυτά όσον αφορά τώρα. Εσείς βέβαια κάνετε ό,τι θέλετε. Με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής εκπομπής. Τελειώσαμε κάπου εδώ. Εμείς εδώ από τον Πάνο Ξανθόπουλο, τον Περικλή, αλλά και τον Κώστα Τσιρόνη που είχε τη ρύθμιση του ήχου, ευχόμαστε πραγματικά μέσα στην ψυχή μας να έχετε ένα πολύ καλό Σαββατοκύριακο και βέβαια τη νίκη του Πανατολικού. Έστω και με το περσινό. Σας ευχαριστούμε το 1-0, δεν πειράζει. Για την ώρα που διαθέσετε και μας παρακολουθήσετε. Ευχόμεθα ευκοάθους καρδίας να έχετε ένα πολύ καλό Σαββατοκύριακο και παιδιά, καμιά φορά άμα βάζετε και το μυαλουδάκι να δουλεύει, δεν είναι άσχημο. Καλά είναι το μυαλό να δουλεύει. Λοιπόν, καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ, παιδιά. Καλό Σαββατοκύριακο.